Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την κάμερα του κινητού μας για να έχουμε κάμερα και στον υπολογιστή. Για όσους λοιπόν δεν έχουν κάμερα στον υπολογιστή τους, υπάρχει μια πολύ εύκολη λύση μέσω μιας εφαρμογής, την οποία τη βλέπετε εδώ, λέγεται Droid Cam App. Μπορείτε να τη βρείτε και στο Play Store, να την κατεβάσετε σε Android. Θα ακολουθήσετε κάποια συγκεκριμένα βήματα πολύ εύκολα. Μόλις θα ολοκληρώσετε, θα σας εμφανίσει και την IP. Βλέπετε να την ανοίξουμε εδώ να το δείτε. Έχουμε εδώ το Wi-Fi μας, το πρόγραμμα από το οποίο έχουμε ανοίξει και μέσω του κινητού λοιπόν που το έχουμε εγκαταστήσει και περιμένουμε, παίρνουμε την IP, την περνάμε στο device IP και πατάμε Start. Με το που πατήσουμε Start, βλέπετε μπορούμε να δούμε από την κάμερα του κινητού μου. Το βλέπουμε και στον υπολογιστή μέσω Wi-Fi. Έχει και κάποιες ωραίες ρυθμίσεις. Μπορείτε να τις δείτε εδώ. Το Keep Device Awake, το Dim Screen, το Use Front Camera, το Camera Microphone Preferred, το Limit FPS, Droid Cam Port και το Username και κάποιες άλλες μικρές συγκεκριμένες ιδιότητες. Εδώ έχει κάποιες άλλες λίγες επιλογές που δεν μας τις δίνει από ό,τι βλέπω. Από το κινητό μπορείτε να κάνετε και HD και να δείτε τον εαυτό σας. Φυσικά μπορείτε να το κάνετε και με την μπροστινή κάμερα και με την πίσω. Σας έχω και το link κάτω από το βίντεο και το άρθρο για να μπορέσετε να διαβάσετε αναλυτικά τα βήματα και να το εγκαταστήσετε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μια ακόμη παρουσίαση. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεστε και για τους επόμενους οδηγούς. Σύντομα θα φτιάξω και άλλον οδηγό με το συγκεκριμένο στυλ βίντεο, να δείτε και με άλλο πρόγραμμα πώς μπορείτε να το κάνετε μέσω κινητού.